me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh. Engine passion play, crumbling away. I'm your source of self-darkness, imprisoning me. All that I see, absolute horror. I cannot live, I cannot die. Fight fire with fire. Ending is near. Exit light into night. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου και μόνο άποψη. Σε αυτό το βίντεο ένα από τα πιο πολύ συζητημένα groups της εποχής μας και ένα από τα καλύτερα συγκροτήματα της heavy metal σκηνής. Η φοβερή και τρομερή Metallica. Ό,τι μου αρέσει πιο πολύ στους Metallica είναι η αμεσότητά τους, το πάθος τους, ο θυμός τους, ώρες η επιθετικότητά τους, αλλά και η γλυκύτητα και η ευαισθησία τους. Ίσως κάποιες επιλογές μου να ξενήσουν και το λέω αυτό από την αρχή γιατί εγώ δεν είμαι ο κλασικός heavy metalάς, είμαι ένας φαν όλων των ειδών της μουσικής, οπότε αγαπητέ μου οπαδέ και φίλε των Metallica, αν περιμένεις να δεις άλλο ένα ranking της αγαπημένης σου μπάντας που τελευταίο άλμπουμ θα είναι το Send Anger και πρώτο να είναι το Ride the Lightning, τότε φοβάμαι ότι θα σε απογοητεύσω. Λοιπόν, ως ήθιστε, όχι συλλογές, όχι live albums, δεν θα συμπεριλάβω στη λίστα μου το καινούριο τους άλμπουμ, το 72 Seasons, γιατί το έχω ακούσει ένα-δυο φορές. Δεν έχω κατασταλάξει όμως ακόμη σε ποια ακριβώς θέση ή σε ποια περίπου θέση θα το τοποθετήσω, αν και έχω την αίσθηση ότι μάλλον προς το τέλος της λίστας το βλέπω να πηγαίνει. Οπότε, επειδή έχουμε να μιλήσουμε για Metallica, έχουμε να πούμε πολλά, ξεκινάω ευθύς αμέσως με το Fortune, fame, mirror vein, gone insane, but the memory remains. Reload του 1997, το κατά κάποιο τρόπο δίδυμο αδερφάκι του Load που κυκλοφόρησε ένα χρόνο νωρίτερα. Αν και είναι ξεκάθαρο ότι και τα δύο αυτά άλμπουμς γράφτηκαν κατά το ίδιο χρονικό διάστημα, έχω την αίσθηση ότι για το Reload άφησαν τα outtakes του Load. Αλλά ακόμα και έτσι να είναι, κάποια κομμάτια του Reload μου αρέσουν περισσότερο από κάποια του Load και κάποια από αυτά είναι το Fuel και το Unforgiven 2 και φυσικά το εκπληκτικό ντουέτο με την Marianne Faithfull, το The Memory Remains. Επίσης πολύ καλό είναι και το Prince Charming, αλλά ας μην γελιόμαστε, το Reload δεν είναι από τα καλά άλμπουμ στον Metallica. Είναι και τεράστιο σε διάρκεια που σε σημεία καταντάει αφόρητα βαρετό. Αυτό το σετ των 13 τραγουδιών που διαρκεί γύρω στα 76 λεπτά άνετα θα μπορούσε να έχει συρρικνωθεί σε ένα άλμπουμ των 45-50 το πολύ λεπτών, γιατί ενώ τα προαναφερθέντα κομμάτια που είπα μου αρέσουν πάρα πολύ, άνετα θα μπορούσαν να λείπουν κάποια κομμάτια από το υπόλοιπο άλμπουμ που δεν θα μου προκαλούσαν καμία στέρηση. Όπως τα Devil's Dance, το Sliver, το Where the Wild Things Are, αλλά ακόμη και αυτό το Carpe Diem Baby που για μένα είναι κάτι σαν ένα copy-paste του The Memory Remains. Το Death Magnetic, όσο και αν έχει ένα απαράδεκτο εξώφυλλο που εντάξει έχει τη σημειολογία του βέβαια, είναι ένας classic Metallica δίσκος ο οποίος χαιρετίστηκε ως μια εκοφαντική επιστροφή στη γνωστή φόρμα του group μετά την κατά τους περισσότερους αστοχία του Send Anger, όχι για μένα όμως. Άρα κρίνω ότι είναι ένα άλμπουμ που έκαναν κάπως επιτηδευμένα οι Metallica για να ικανοποιήσουν τους παραδοσιακούς φανς τους και το οποίο ομολογουμένως ξεκινάει με 3-4 καταπληκτικά κομμάτια όπως τα That Was Just Your Life, The End of the Line και ακόμη περισσότερο το The Day That Never Comes. Από εκεί και μέχρι το τέλος του άλμπουμ όμως έχω την εντύπωση ότι οι Metallica πέφτουν στην ίδια παγίδα που έπεσαν με τα Load και Reload
και ακούω πολλά μοτίβα και πολλά έτσι παίξηματα και μουσικά κομμάτια τα οποία επαναλαμβάνονται και με απόλυτο ξενέρωμα βέβαια την εισαγωγή με το πιανάκι στο Unforgiven 3, κάτι το οποίο είναι τελείως έξω από τα νερά των Metallica. Κατά τα άλλα, πρώτο άλμπουμ με τον Robert Trujillo στον μπάσο, επαναφορά του Rick Rubin στο τιμόνι του παραγωγού και αυτή η αιμονή με το θάνατο, ρε παιδί μου, κάπου έχει κουράσει. Του 1998, σχετικά χαμηλά στη λίστα, όχι γιατί δεν είναι ένα καλό άλμπουμ, είναι και πάρα πολύ καλό μάλιστα, αλλά επειδή είναι ένα άλμπουμ με διασκευές και όπως πολλοί άλλοι καλλιτέχνες της rock μουσικής, έτσι και η Metallica όφυλαν στον εαυτό τους και στους καλλιτέχνες που τους έχουν επηρεάσει βαθιά ένα αφιέρωμα με το δικό τους πολύ μοναδικό τρόπο. Τώρα, τι ξεχωρίζω εγώ από το Garage Inc. Το Sabra Catabra το παίζουν σχεδόν ίδιο με τους Black Sabbath. Το Turn the Page του Bob Seger είναι μια εκπληκτική διασκευή. Επίσης και το Whiskey in the Jar που βρίσκω ότι είναι καλύτερο από την αντίστοιχη διασκευή των Thin Lizzy. Τα δύο τραγούδια των Budgie είναι πάρα πολύ καλά παιγμένα, ειδικά το Bread Fan. Και τέλος, το κομμάτι που μου αρέσει, μπορώ να πω και πιο πολύ από όλα τα υπόλοιπα, είναι το Loverman του Nick Cave, το οποίο είναι μια καταπληκτική διασκευή και ακριβώς επειδή είναι ένα τραγούδι το οποίο δεν είναι metal, οι Metallica του έχουν δώσει μια εκπληκτική διαφορετική διάσταση, μια πιο creepy διάσταση. Ούτε κρύο ούτε ζέστη για τα Astronomy, τον Blue Oyster Cult και το Stone Cold Crazy των Queen. Εντελώς βαρετή 9 λεπτή διασκευή του Tuesday's Gone των Lynyrd Skynyrd. Από εκεί και πέρα τα περισσότερα από τα υπόλοιπα κομμάτια είναι αξιοπρεπέστατα και άψογα εκτελεσμένα από τους Metallica, αδιάφορα όμως το σύνολό τους για μένα. Load του 1996, 5 χρόνια μετά το μεγαλύτερο εμπορικό τους επίτευγμα, το άλμπουμ που πολλοί από τους κλασικούς φανς των Metallica τους αποκήρυξαν, αλλά και το άλμπουμ μέσω του οποίου απέκτησαν και εκατομμύρια νέους οπαδούς. Οι Metallica κουρεύτηκαν, άλλαξαν το logo Metallica, έβαλαν και eyeliner και ήρθε η ώρα που ανακοίνωσαν νέο άλμπουμ. Η στροφή από το thrash προς ένα εναλλακτικό hard rock ήταν πλέον οριστική και προσωπικά εμένα αυτή η μετατροπή, ας το πούμε, του ήχου δεν με χάλασε και ιδιαίτερα, αλλά όταν κάνεις ένα δίσκο ο οποίος διαρκεί 79 λεπτά, που σημαίνει διπλό βινίλιο, θα πρέπει να βρεις έναν τρόπο να με ιντριγκάρεις και να με κάνεις να σηκωθώ και να αλλάξω 4 φορές πλευρά. Φαντάσου δηλαδή να είχα πάρει αυτό εδώ το άλμπουμ σε βινίλιο, δεν θα την πάλευα με τίποτα. Που ακόμη και σε CD που το έχω πάρει, δεν σου κρύβω ότι όταν περνάει κάμποσο η ώρα που το ακούω, πάντα κοιτάω πόσα κομμάτια έχουν απομείνει και πόση ώρα απομένει για να το τελειώσω. Που σημαίνει ότι όπως και με το Reload, άνετα αυτή η συλλογή τραγουδιών των 14 αυτών τραγουδιών που διαρκεί 79 λεπτά θα μπορούσε να είχε συρριγνωθεί σε ένα άλμπουμ 45-50 λεπτών, γιατί κάποια από τα κομμάτια που υπάρχουν στο Load μου αρέσουν πάρα πολύ, όπως το Ain't My Bitch, The House That Jack Built, Until It Sleeps, φοβερό κομμάτι, King Nothing, φοβερό κομμάτι, Bleeding Me, Mama Said, εξαιρετικά κομμάτια. Παρόλα αυτά όμως θα υπάρχουν και κάποια κομμάτια που αν έλειπαν δεν θα με χάλαγε καθόλου, όπως τα Cure, το Poor Twisted Me, το Thorn Within, αλλά ακόμη και αυτό το 10 λεπτό, το The Outlaw Torn που κλείνει το άλμπουμ, θα μπορούσαν άνετα να λείπουν χωρίς κάποιο σοβαρό πλήγμα για μένα. Λοιπόν, χωρίς περιστροφές, το Send Anger του 2003 θεωρείται από τους περισσότερους το χειρότερο άλμπουμ των Metallica. Οι λόγοι για τους φανς των Metallica πάνω κάτω είναι γνωστοί. Πρώτον, τα ελάχιστα ως ανύπαρκτα solo του Kirk Hammett στην κιθάρα. Δεύτερον, τα μανιασμένα drums που παίζει ο Ulrich που ακούγονται εντελώς υπόκοφα λες και είναι θαμμένα στην έρημο Σαχάρα,
που για άλλους βέβαια ακούγονται λες και κοπανάει κατσαρόλες. Τρίτον, για το ότι η Metallica και καλά εκείνη την περίοδο είχαν στερέψει από ιδέες. Τώρα, ποιο είναι το παρασκήνιο πίσω από την ηχογράφηση αυτού του άλμπουμ? Πρώτον, ο Jason Newsted εγκατέλειψε το group για προσωπικούς λόγους πριν καν μπουν στο στούντιο για την ηχογράφηση του άλμπουμ, η οποία έτσι κι αλλιώς καθυστέρησε ένα χρόνο λόγω αποθεραπείας του Hetfield, και τα όποια μέρη στον μπάσο τα παίζει ο παραγωγός του άλμπουμ, ο Bob Rock, οπότε κατά κάποιο τρόπο στο Saint Anger η Metallica είναι τρίο. Μιας και ο Robert Trujillo, ο μετέπειτα μπασίστας του group, προσλήφθηκε 3 μήνες μετά την κυκλοφορία αυτού του άλμπουμ. Δεύτερον, οι προσωπικές σχέσεις μεταξύ των Hetfield και Ulrich εκείνη την περίοδο είχαν πιάσει πάτο. Τρίτον, στα sessions συμμετείχαν ειδικοί σύμβουλοι ψυχολόγοι, εξειδικευμένοι στο πώς άνθρωποι που έχουν γίνει δισεκατομμυριούχοι και έχουν αποκτήσει τεράστιο εγώ θα μπορέσουν να επανενταχθούν σε ομάδα. Πράγματα τα οποία εξιστορούνται στο reality των Metallica που κινηματογραφήθηκε εκείνη την εποχή, το Some Kind of Monster, απαραίτητο συμπλήρωμα στο Saint Anger εάν θέλουμε να διαμορφώσουμε καλύτερη εικόνα για το άλμπουμ. Τώρα θα μου πεις, για να κρίνουμε ένα μουσικό άλμπουμ θα πρέπει να γνωρίζουμε και το παρασκήνιο και το ιστορικό τοπίο που υπάρχει γύρω από αυτό. Προφανώς και η απάντηση είναι όχι, γιατί αν ήταν έτσι θα έπρεπε όχι απλά να ακούμε ένα δίσκο, αλλά να διαβάζουμε και ένα βιβλίο και να βλέπουμε και ένα DVD. Το Saint Anger όμως, το οποίο όπως λέει και ο τίτλος του είναι ένα αρκετά θυμωμένο άλμπουμ με μπόλικες ατάκες του στυλ Get the fuck away from me, I'm madly in anger with you, kill, kill, kill και διάφορα τέτοια όμορφα, και δεν σου κρύβω ότι εγώ το έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ αυτό το άλμπουμ, γιατί έτυχε να το ακούσω και σε μια περίοδο που προσωπικά και εγώ ήμουνα πολύ θυμωμένος και παρμένος, κυρίως με τον εαυτό μου βέβαια, και τα χαρακτηριστικά του ήχου και οι ιδιαιτερότητες που σου περιέγραψα στην αρχή είναι αυτά που κάνουν αυτό το άλμπουμ κάπως διαφορετικό και πολύ ελκυστικό για μένα, και το θεωρώ πραγματικά ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Παρότι βέβαια το πρώτο μισό είναι απείρως καλύτερο από το δεύτερο μισό, με τρομερά κομμάτια όπως τα Frantic, Saint Anger, το Some Kind of Monster είναι ένα καταπληκτικό κομμάτι με μία από τις καλύτερες εισαγωγές σε τραγούδι των Metallica, Dirty Window, Invisible Kid, εξαιρετικά κομμάτια, αλλά και προς το τέλος υπάρχουν αυτά τα The Unnamed Feeling, Purify, που κρατάνε το άλμπουμ σε ένα απίστευτα ικανοποιητικό επίπεδο. Τέλος, ό,τι πιο κολακευτικό έχει υποθεί για αυτό το άλμπουμ και που ως ένα σημείο το έχουν παραδεχτεί και τα ίδια τα μέλη των Metallica είναι ότι χωρίς αυτό το άλμπουμ οι Metallica δεν θα υπήρχαν πια. Bitterness and burden, curses rest on me. Solitaire and sorrow, all eternity. Το Hardwired to Self-Destruct είναι το πρώτο τελευταίο άλμπουμ των Metallica που κυκλοφόρησε το 2016 και ήταν ό,τι πιο εμφατικό, δυναμικό και συνεκτικό comeback άλμπουμ που θα μπορούσαν να κάνουν οι Metallica 8 ολόκληρα χρόνια μετά το προηγούμενο τους άλμπουμ, το Death Magnetic, που ήταν αρκετά πιο μέτριο άλμπουμ για μένα πάντα. Σε αυτό εδώ το άλμπουμ ακούω μια μπάντα σαφώς πολύ πιο όριμη και έμπειρη πλέον να προσπαθεί να διορθώσει ό,τι την πλήγωσε τα προηγούμενα χρόνια. Ακούω μια μπάντα που πραγματικά πιστεύει και επενδύει στο υλικό της και σε αυτό που ξέρει να κάνει καλύτερα ίσως από οποιοδήποτε άλλη μπάντα στο συγκεκριμένο είδος, και αυτό το καταλαβαίνεις με το καλημέρα από το εξαιρετικό εναρκτήριο κομμάτι από το Hardwired. Από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολύ καλά εξαιρετικά κομμάτια στο άλμπουμ, όπως τα Atlas Rise, Moth into Flame, φοβερό κομμάτι, Halo on Fire, εξαιρετικό και αυτό το κομμάτι, και στο δεύτερο δισκάκι υπάρχουν πάρα πολύ καλά κομμάτια όπως το Man Unkind, το Am I Savage μου θυμίζει πάρα πολύ Dream Theater, και τελευταίο πάρα πολύ καλό κομμάτι του άλμπουμ είναι το Spit Out the Bone. Overall θεωρώ ότι αυτό το άλμπουμ ήταν όλα όσα θα ήθελε κανείς από τους Metallica την τέταρτη δεκαετία της ζωής τους, ένα πραγματικά πάρα πολύ καλό άλμπουμ. I'm your pain when you can't feel. Sad patrol, exit light. End of night. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the Το heart. μόνιμο Metallica άλμπουμ, ή αλλιώς γνωστό ως The Black Album, που κυκλοφόρησε το 1991.
Λοιπόν, το τι παπάντζες είχα ακούσει και είχα διαβάσει εκείνη την περίοδο από κάποιους φανατικούς οπαδούς των Metallica δεν περιγράφεται. Οι Metallica ξεπουλήθηκαν, οι Metallica μας πρόδωσαν, οι Metallica έγιναν stars στο MTV, ακόμη και για hard rock μπάντα είναι μέτροι, οι Metallica έγιναν δισεκατομμυριούχοι και διάφορα τέτοια φεδρά. Λες και οι Metallica τους είχαν υπογράψει κάποιο συμβόλαιο ότι θα παίζουν μια ζωή θρασιές. Το συγκεκριμένο άλμπουμ λοιπόν τους περισσότερους από τους παλιούς οπαδούς τους δίχασε, ενώ κάποιους άλλους τους έκανε και πιο φανατικούς και από τους παραδοσιακούς. Πιστοποιημένα πάνω από 31 εκατομμύρια πωλήσεις παγκοσμίως και μουσικά τώρα θα έλεγα ότι είναι ένα άλμπουμ υπερβολικά δουλεμένο σε πολύ μεγάλη λεπτομέρεια και μεγάλη ευθύνη γι' αυτό έχει ο παραγωγός του άλμπουμ, ο Bob Rock, ο οποίος είχε μπουστάρει μπάντες όπως η Aerosmith, η Bon Jovi και η Motley Crue, οπότε δεν είναι και καθόλου τυχαία η εμπορική εκτόξευση των Metallica. Είτε το θέλουν κάποιοι είτε όχι, τα Nothing Else Matters και The Unforgiven είναι οι απόλυτες power μπαλάντες των Metallica, αν και γι' αυτό χαλάστηκαν βέβαια και πάρα πολύ, γιατί οι μπαλάντες και Metallica σου λέει δεν ταιριάζει, δεν πάει μαζί. Enter Sandman, Sad But True, Holier Than Thou, Wherever I May Roam, Don't Tread on Me, Through the Never. Γενικώς υπάρχουν πάρα πολύ καλά κομμάτια στο άλμπουμ. Το The Black Album είναι ένα εκπληκτικό άλμπουμ, αλλά ακριβώς επειδή είναι το πιο εμπορικό τους και το πιο πολυπαιγμένο τους, είναι και αυτό που το έχει φύρει περισσότερο το πέρασμα του χρόνου, αν καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Πραγματικά γελάω με κριτικές του τύπου ότι το Lulu είναι ένα αποτέλεσμα στο οποίο ο Lou Reed κράζει πάνω σε κάποια demos των Metallica τα οποία δεν προορίζονταν ποτέ για λαϊκή κατανάλωση, ή γελάω πάρα πολύ με ατάκες του στυλ ότι το χρόνο που ξόδεψα για να ακούσω το Lulu καλύτερα να τον ξόδευα για να βλέπω το γρασίδι να μεγαλώνει, ή ότι το Lulu είναι μια εντελώς καταστροφική προσπάθεια των Metallica και ένα έργο που θα μπορούσε να προκαλέσει ανεπανόρθωτη βλάβη στην καριέρα τους. Θα μπορούσα χωρίς εδώ βέβαια να βάλω και το Lulu στην πρώτη θέση των άλμπουμ στο Metallica, αλλά κατά κάποιο τρόπο θα ήταν ύβρις προς τον αρχηγό, προς τον James Hetfield, ο οποίος στο συγκεκριμένο άλμπουμ περιορίζεται ως προς τα lead vocals σε δεύτερο ρόλο, πίσω από τον Lou Reed βέβαια. Τώρα, όπως υποστηρίζουν πολλοί, το Lulu δεν είναι προσωπικό άλμπουμ του Lou Reed με backing μπάντα τους Metallica, πολύ δε περισσότερο δεν είναι άλμπουμ των Metallica με τον Lou Reed στα lead vocals, είναι μία σύμπραξη, είναι Lou Reed and Metallica. Είναι ένα one-off project ενός avant metal, experimental rock, noise rock, όπως θες πες την, με τον Lou Reed στα lead vocals και στη δεύτερη κιθάρα, με τον James Hetfield στα background vocals και στη δεύτερη κιθάρα, με τον Kirk Hammett στην lead κιθάρα, τον Robert Trujillo στο μπάσο και τον Lars Ulrich βέβαια στα drums. Προσωπικά αυτό το άλμπουμ το θεωρώ ένα κλικ πριν το χαρακτηρίσω αριστούργημα. Δεν με απασχολεί καθόλου ότι τα ποίηματα που έχει γράψει εδώ ο Lou Reed είναι από αποκρουστικά έως παραλυρηματικά, ο οποίος βέβαια ο Lou Reed ξεβρακώνεται τελείως με τους στίχους που έχει γράψει στο συγκεκριμένο άλμπουμ. Δεν με απασχολεί που η μουσική που παίζει εδώ αυτό το σχήμα δεν λέγεται thrash metal ή heavy metal ή όπως αλλιώς θέλουν να λέγεται οι οπαδοί των Metallica. Και στο φινάλε δεν με απασχολεί που οι ορκισμένοι οπαδοί τους, ή τουλάχιστον οι περισσότεροι από αυτούς, το συγκεκριμένο άλμπουμ το έχουν αποκηρύξει και αυτό, γιατί θα ήταν και οι ίδιοι ή οι περισσότεροι τουλάχιστον που είχαν αποκηρύξει και το The Black Album. Τα περισσότερα από τα κομμάτια του Lulu είναι εκπληκτικά. Brandenburg Gate, The View, Pumping Blood, Iced Honey, εξαιρετικά κομμάτια. Frustration, εκπληκτικό, Dragon και φυσικά το 20 λεπτό, το Junior Dad που κλείνει το άλμπουμ, ένα κομμάτι που αγγίζει την κλασική μουσική και προσωπικά εμένα μου θυμίζει έργα των Henrik Goretzky και του Arvo Part, κλασικών συνθετών που μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι ένα πολύ γλυκό κομμάτι, είναι μια οδή στη σχέση πατέρα και γιου, μια τόσο γλυκιά, μια τόσο μυστήρια και περίεργη σχέση και δύσκολη σχέση. Θα μπορούσε να είναι ένα γράμμα από τον πατέρα στο γιο ή από το γιο στον πατέρα, και ο καθένας βέβαια μπορεί να εκλάβει διαφορετικά το νόημα του συγκεκριμένου κομματιού. No one but me.
1984, το δεύτερο άλμπουμ των Metallica, που αν και κυκλοφόρησε ακριβώς ένα χρόνο μετά το ντεμπούτο, και αν και είναι έτσι το ίδιο ομό και επιθετικό και σκληρό, εν τούτης υπάρχουν κάποια ψήγματα που συνθετικά τουλάχιστον είναι αρκετά πιο ώριμο. Οι Metallica έχουν εμπλουτίσει κάποιες συνθέσεις με ακουστική κιθάρα. Οι Cliff Burton και Kirk Hammett συμμετέχουν πολύ πιο ενεργά στις συνθέσεις σε σχέση με το ντεμπούτο άλμπουμ, και δεν ξέρω αν είναι και αυτός ένας λόγος για τον οποίο το συγκεκριμένο άλμπουμ είναι αρκετά πιο όριμο. Το πρώτο μισό του δίσκου είναι πολύ ανώτερο από το δεύτερο, τουλάχιστον εμένα μου αρέσει πολύ περισσότερο. Fight Fire with Fire, Ride the Lightning, For Whom the Bell Tolls και το Fade to Black, ένα από τα καλύτερα και πιο σκοτεινά τους κομμάτια. Ενώ τα κομμάτια που είναι στη δεύτερη πλευρά, το The Call of Cthulhu είναι ένα από τα λιγότερο αγαπημένα μου instrumental, και τα υπόλοιπα είναι φυσικά εξαιρετικά κομμάτια, αλλά όχι στο επίπεδο σε σχέση με τα κομμάτια του πρώτου μισού. Kill 'Em All του 1983, το εξαιρετικό ντεμπούτο άλμπουμ των Metallica που πρόσφατα γιόρτασε τα 40 του γενέθλια. Γρήγορο και ακατέργαστο, άγριο και επικίνδυνο, αλλά ίσως και υπερβολικά όριμο για ντεμπούτο άλμπουμ, συγκέντρωσε λεγεώνες θαυμαστών και ενέπνευσε αμέτρητα άλλα συγκροτήματα να το ρίξουν στο thrash metal. Από την αρχή το κυρίως συνθετικό δίδυμο ήταν η Hetfield και Ulrich, ενώ αρκετά από τα τραγούδια τα προσυπογράφει και ο Dave Mustaine, ο οποίος είχε ήδη εκδιωχθεί από το group πριν καν την ηχογράφηση του άλμπουμ, και ο οποίος για να πνίξει τον πόνο του σχημάτισε τους Megadeth. Πολλά από τα κομμάτια του Kill 'Em All είναι classics, τα οποία τα παίζουν ακόμα στις συναυλίες τους οι Metallica, και που κάτω από τις κατάλληλες συνθήκες τα ευχαριστιέμαι και ακόμη και τώρα, 40 χρόνια μετά την κυκλοφορία αυτού του άλμπουμ. Hit the Lights, The Four Horsemen, φοβερό κομμάτι, Jump in the Fire, το Anastasia Pulling Teeth, ένα πολύ καλό instrumental κομμάτι, σύνθεση του Cliff Burton, Whiplash, Phantom Lord, εκπληκτικό κομμάτι, No Remorse, Seek and Destroy, καταπληκτικό άλμπουμ. Darkness imprisoning me. All that I see, absolute horror. I cannot live, I cannot die. Color I will blacken. Blistering of earth. And Justice for All του 1988 είναι το άλμπουμ στο οποίο κορυφώνεται η προσέγγιση της μπάντας προς το progressive metal, χωρίς όμως να γίνεται τελικά καθόλου progressive. Η πολυπλοκότητα των συνθέσεων, ο πολύ μεγάλος αριθμός riff ανά κομμάτι, σε συνδυασμό με το ότι το μπάσο του νεοαφιχθέντα Jason Newsted είναι κάπου θαμμένο στη μίξη, το ότι αυτό το άλμπουμ είναι το πιο brutal, το πιο heavy και aggressive, με τον πιο ξερό ήχο από όλα τα άλλα άλμπουμ των Metallica, καθώς επίσης και το γεγονός ότι αρκετά από τα κομμάτια είναι τεράστια σε διάρκεια, κάνουν αυτό το άλμπουμ ίσως ένα από τα πιο ιδιαίτερα από τα μεγάλα άλμπουμ της μπάντας. Το One είναι για μένα ένα από τα καλύτερα, αν όχι το καλύτερο κομμάτι που έγραψαν ποτέ οι Metallica. Blackened, φοβερό κομμάτι. Justice for All, καταπληκτικό, αγγίζει το δεκάλεπτο. Το instrumental To Live is to Die είναι ένα από τα πιο αγαπημένα μου instrumental της μπάντας. Γενικά το άλμπουμ αυτό μου αρέσει υπερβολικά και είναι από τα άλμπουμ των Metallica που επιστρέφω συχνότερα. Master of Puppets, I'm pulling your strings, I'm twisting your mind and smashing your dreams. Το τρίτο άλμπουμ της μπάντας του 1986, σκοτεινό, ηλικιώδες, υπερβολικά heavy, με πολύ ιδιαίτερα riffs και καταπληκτικά solos, αλλά και σε σημεία αρκετά μελωδικό. Αυτή είναι η μαγεία των Metallica. Καταφέρνουν και εκεί που είναι ακραίοι και επιθετικοί και ομοί και ακατέργαστοι, καταφέρνουν να λιάνουν όλες αυτές τις διαφορές με κάποιες πολύ ευαίσθητες στιγμές.
Ειλικρινά δεν βρίσκω να πω και πολλά περισσότερα για ένα άλμπουμ που για πάρα πολλούς φανς των Metallica είναι στην κορυφή των προτιμήσεών τους. Master of Puppets, το ομώνυμο κομμάτι εκπληκτικό, το Battery με φανταστικό σόλο στην κιθάρα, Welcome Home, από τα πιο σκοτεινά τους και εκπληκτικά τους κομμάτια και όλα τα υπόλοιπα. The Thing That Should Not Be, Disposable Heroes, Leper Messiah. Το Orion είναι ένα συγκλονιστικό instrumental κομμάτι με φανταστική μπασογραμμή από τον μακαρίτη Cliff Burton, ο οποίος έφυγε από τη ζωή στην πολύ τρυφερή ηλικία των 24 ετών, βρίσκοντας τραγικό θάνατο λίγο μετά την κυκλοφορία του Master of Puppets, και βέβαια το τελευταίο συγκλονιστικό κομμάτι του άλμπουμ είναι το Damage Incorporated. Λοιπόν, όπως είπα και στην αρχή, δεν είμαι έτοιμος ακόμη να βάλω κάπου στη λίστα το τελευταίο τους δισκογραφικό πόνημα, το 72 Seasons, το οποίο το έχω ακούσει 2-3 φορές. Δεν μπορώ να πω ότι με έχει τρελάνει, ότι με έχει ενθουσιάσει ιδιαίτερα. Σαν συσκευασία βέβαια έτσι έχει ένα περίεργο concept το CD με τις μούρες αρκετά πιο όριμοι πλέον όλοι οι Metallica. Είναι ένα classic Metallica album. Δεν ξέρω αν είναι επίπεδου Death Magnetic, σίγουρα δεν είναι επίπεδου Hardwired to Self-Destruct, οπότε αν ήταν να το τοποθετήσω σε σχέση με τα 2-3 ακούσματα που του έχω κάνει μέχρι τώρα, μάλλον θα το έβαζα κάπου προς το τέλος της λίστας. Αυτά λοιπόν για τους Metallica. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.